Σήμερα, εδώ στο Extra 3, πέστε μας κύριε Δήμαρχε εκπομπή, και αυτή την εβδομάδα, όπως κάθε εβδομάδα, θα συζητήσουμε βέβαια για τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Είμαστε ήδη στην τελική ευθεία και για τα προβλήματα τα οποία απασχολούν εμάς, τους δημότες, στη γειτονιά μας, στο Δήμο μας, στην ομαρχία μας, όπως είχαμε συνηθίσει να την λέμε, στην περιφέρεια μας πλέον. Καλησπέρα στην κυρία Ελένη Αυλονίτου, είναι εδώ ακριβώς δίπλα μου, υποψήφια δήμαρχος στο Καλάτσι. Πολίτες σε δράση το όνομα του συνδυασμού. Γεια σας, κυρία Αυλονίτου. Καλησπέρα σας, καλώς κυρία ήρθατε. Ευχαριστώ που με φιλοξενείτε στην εκπομπή σας. Ο κύριος Θόδωρος Τούντας, επίσης υποψήφιος δήμαρχος στο Καλάτσι. Ανεξάρτητη ανανεωτική κίνηση Γαλάτσι, 21ος αιώνας. Κύριε Τούντα, το πω σωστά? Πολύ σωστά. Παρότερο μεγάλο. Καλησπέρα για εσάς και στους ακροατές σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Δημήτρης Πανταζόπουλος, υποψήφιος δήμαρχος στην Ηλιούπολη. Ενωτικό αυτοδιοικητικό κίνημα. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Πανταζόπουλε. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, του κύριου Πανταζόπουλου για αυτό το οποίο βλέπουμε να συμβαίνει. Κύριε Πανταζόπουλε, το ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των πολιτών οι οποίοι τουλάχιστον όπως δείχνουν δημοσκοπήσεις, και ιδιαίτερα δημοσκοπήσεις που έχουν γίνει και στους μεγαλύτερους δήμους αλλά και στην περιφέρεια, φαίνεται πως κλείνουν προς τους ανεξάρτητους. Αυτοί οι οποίοι κατεβαίνουν είτε μακριά από τα κόμματα ή χωρίς στηρίξεις, χωρίς χρήματα. Δείχνει την αλλαγή η οποία υπάρχει σε αυτή την εκλογική διαδικασία. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω για τη δυνατότητα που δίνετε στο ενωτικό αυτοδιοικητικό κίνημα να μπορέσει σήμερα να εκφράσει τις απόψεις του. Επιτρέψτε μου έτσι να εκφράσω και τη λύπη μου που την προηγούμενη φορά που στο debate που κάνατε για την Ηλιούπολη, θα ήταν ευχής έργο να είμαστε κι εμείς εδώ. Είναι αλήθεια. Από όσο γνωρίζω, ο συνυποψήφιος μου εκπρόσωπος του Πασόκ με το επίσημο χρήσμα είχε πρόβλημα. Όχι, δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, για μας είναι ότι χάσαμε μια ευκαιρία να αναδείξουμε. Όχι, απλά σας το λέω και δεν μπορώ να καταλάβω από πού το γνωρίζετε αυτό. Χάσαμε μια ευκαιρία για να μπορέσουμε να αναδείξουμε την αδυναμία και την ανικανότητα της Δημοτικής Αρχής που ήταν τότε παρούσα. Ναι. Ξεκινάω με το ερώτημά σας. Η άποψή μου είναι συνθετική. Υπάρχουν σημεία που συμφωνώ με την κυρία Αυλονίτου, αλλά και σημεία που διαφωνώ. Κατά την άποψή μου, ο Καλλικράτης βάζει τέρμα σε μια εποχή. Βάζει τέρμα στην εποχή της μεταπολίτευσης. 35 χρόνια μετά κλείνει ένας κύκλος με ό,τι θετικό άφησε, που σίγουρα άφησε θετικό. Δεν μπόρεσε όμως να απαντήσει σε τρία μεγάλα ζητήματα. Δεν μπόρεσε να μειώσει, κατ' ελάχιστο τουλάχιστον, το κομματικό κράτος. Δεν μπόρεσε να πείσει για τη διαφάνεια και τελικά δεν μπόρεσε να κάνει το λόγο για τον οποίο υπάρχει. Να εξυπηρετήσει τον πολίτη. Κλείνει λοιπόν αυτός ο κύκλος και ανοίγει ο Καλλικράτης. Είναι απολύτως βέβαιο και εγώ είμαι πεπισμένος γι' αυτό ότι ολόκληρο το νομοθέτημα αλλά και η λειτουργία του λύνει σημαντικά ζητήματα. Είναι σίγουρα θετικό ο Καλλικράτης, γιατί όπως είπε και ο δήμαρχος από το Γαλάτσι, ο φίλος ο κ. Τούντας, βάζει αρχές, βάζει κανόνες. Το ζήτημα όμως είναι η εποχή, η συγκεκριμένη που έρχεται να εφαρμοστεί αυτό το νομοθέτημα, που συμπίπτει με την οικονομική πολιτική. Συμπίπτει με την εποχή που ο τόπος μας, ο λαός μας, αλλά και η αυτοδιοίκηση περνάει μια βαθιά οικονομική κρίση. Εδώ έχουμε δύο διαφορετικά πράγματα. Το διακύδωμα του Καλλικράτη από τη μία σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο. Για μας τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Εάν ο Καλλικράτης συνδεθεί και με την αυτοδιοίκηση, με τα οικονομικά της αυτοδιοίκησης, είμαστε σίγουρα αντίθετοι. Όπως είμαστε σαφώς αντίθετοι σαν κίνημα πολιτών που προερχόμαστε από τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη, ότι η παρουσία του μνημονίου δεν βοηθάει με κανένα τρόπο, αλλά επίσης και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στη χώρα δεν έχει να βοηθήσει σε τίποτα. Κάθετα λοιπόν αντίθετη σε αυτό. Αν αυτός ο Καλλικράτης ξεκινήσει με αυτές τις προϋποθέσεις, τότε φοβάμαι ότι γίνεται ένα πολύ κακό ξεκίνημα. Τώρα μπερδεύομαι. Εσείς είχατε ζητήσει το χρήσμα από το Πασόκ, κύριε Πανταζόπουλε? Εγώ είχα κάνει αίτηση στο Πασόκ και ζητούσαμε να κάνουμε ανοιχτές διαδικασίες. Δεν ζήτησα το χρήσμα και μέσα από την. Ναι, με αυτή τη διαδικασία των αιτήσεων ρωτώ, γιατί μου είπατε προηγουμένως και για τον κύριο Βαλασόπουλο. Απλά αυτές τις απόψεις τις οποίες εκφράζετε τώρα, φαντάζομαι ότι τις είχατε και πριν, έτσι. Ήταν γνωστές και πριν, έτσι. Ναι. Για να μην το διαφοροποιήσουμε, καταλάβατε τι εννοώ. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής. Πού βρέθηκε η χρυσή τομή, ποια ήταν η μέση λύση, πού τα βρήκατε? Τα βρήκατε στην αντιμνημονιακή τακτική, αυτός ήταν ο λόγος? Τα βρήκαμε στο νοικοκύρεμα. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι είπαμε για ποιο λόγο κατεβαίνουμε. Ο στόχος ποιος είναι? Τοπικής αυτοδιοίκησης, σε αυτοδιοικητικό επίπεδο και όχι γενικά πολιτικό. Σε αυτοδιοικητικό επίπεδο και συγκεκριμένο στόχο. Και ο στόχος μας είναι το νοικοκύρεμα. Είπαμε έχουμε ορισμένα κοινά. Λέμε όλοι αγαπάμε τον τόπο μας, έτσι δεν είναι? Συμφωνούμε, ναι. Λέμε να βάλουμε τάξη στα οικονομικά. Νομίζω ότι εμείς, οι αυτοδιοικητικοί, θα είμαστε οι μπροστινοί και θα έρθουν και πίσω τα κόμματα, γιατί σε λίγο αυτό προβλέπω να γίνεται πριν τελειώσει ο χρόνος.
Όπως ξέρετε, όλα τα πράγματα δεν πάνε καλά οικονομικά, που σημαίνει σε κάποιο πρέπει να συμπλέψουμε. Να έχουμε κοινούς στόχους και να υπάρχει συνέχεια και στην αυτοδιοίκηση ενώ και στους Δήμους όπως και στο κράτος. Γιατί εδώ έχουμε το παράδειγμα ότι κάθε φορά όποιος δήμαρχος έβγαινε ή όποιος υπουργός ξύλωνε όλους από κάτω. Δηλαδή η κρατική μηχανή δεν είχε ποτέ συνέχεια. Το ίδιο γινόταν και στους Δήμους. Έχουμε άξιους συνεργάτες στους Δήμους μας, όπως και στα Υπουργεία. Αξιοκρατικά να πάρει ο καθένας τη θέση του και να συνεχίζει η μηχανή να τρέχει. ας αλλάζει ο πολιτικός στόχος. Κάθε δημάρχου, το όραμα δηλαδή. Αλλά δεν νομίζω ότι κάθε φορά που βγαίνει ένας δήμαρχος πρέπει να διαλύει τους πάντες. Δεν διαφωνεί κανείς ότι πρέπει να μπει μια τάξη στα οικονομικά. Όταν όμως ο ίδιος ο πρωθυπουργός της χώρας έρχεται και λέει δημοψήφισμα αυτές οι εκλογές, που σημαίνει ότι όπου επιβραβευτούν οι δικοί του υποψήφοι, σημαίνει ότι ο κόσμος για αυτόν θα συμφωνεί με τα οικονομικά μέτρα της κυβέρνησης. Και αφού τελειώσουν οι εκλογές, είναι έτοιμοι να πάρουν και άλλα σκληρότερα μέτρα. Άρα ο ίδιος ο πρωθυπουργός το βάζει ως δημοψήφισμα. Εδώ λοιπόν έχω μια μεγάλη διαφωνία, κυρία Ζαρακέλη, λέγοντας ότι οι εκλογές αυτές είναι πολιτικές και είναι πολιτικές όταν ο κόσμος βρίσκεται πια σε απόγνωση. Έτσι, η οικονομική κρίση με τις περικοπές των μισθών και των συνταξιούχων έχουν φέρει όλο τον κόσμο σε απόγνωση και καλείται τώρα η τοπική αυτοδιοίκηση με λιγότερους πόρους να μπορέσει να κρατήσει, αν θέλετε, την κοινωνική συνοχή. Να δώσει φροντίδα, κοινωνική φροντίδα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους με λιγότερα χρήματα. Όταν λοιπόν έρχονται αυτοί που έχουν ζητήσει το χρήσμα του Πασόκ και ψηφίζουν τον Καλλικράτη, ο οποίος στερεί την αυτοδιοίκηση από οικονομικούς πόρους σημαντικούς για να κάνει τη λειτουργία της, καταλαβαίνετε ότι εδώ υπάρχει ένα θέμα. Οι εκλογές λοιπόν είναι πολιτικές και καλείται ο κόσμος να αποφασίσει για τα μέτρα. Άκουσα με προσοχή το ερώτημά σας και άκουσα και τον προβληματισμό της κυρίας Σαβρονίτου. Καταρχήν να είμαστε ξεκάθαροι. Οι εκλογές αυτές είναι αυτοδιοικητικές, αλλά είναι απολύτως βέβαιο ότι έχουν σαφές πολιτικό μήνυμα. Επίσης, άκουσα και τον προβληματισμό τελικά ποιος και με ποιο τρόπο είναι ανεξάρτητος. Καταρχήν δεν υπάρχει κανείς, ούτε και η κυρία Βλονίτου φαντάζομαι, που δεν έχει μια πολιτική ταυτότητα. Δεν δηλώνει η κυρία Βλονίτου. Δεν έχει μια πολιτική ταυτότητα. Έχουμε και εμείς στην Ηλιούπολη, όπως έχει και η κίνησή μας. Όμως πριν από 3 μήνες, ένας μεγάλος αριθμός πολιτών, ενεργών πολιτών, άνθρωποι που κρατήσατε αυτό, έχουν το εξής χαρακτηριστικά. Ζουν, εργάζονται και προσφέρουν στη Ηλιούπολη, πήραν την απόφαση να ιδρύσουν αυτό το ενωτικό αυτοδιοικητικό κίνημα. Τι είναι ακριβώς αυτό? Οι εξαρτήσεις τις οποίες δεν κουβαλάμε, οι κομματικές δεσμεύσεις που δεν έχουμε, μας δίνουν τη δυνατότητα να είμαστε ανεξάρτητοι. Μας έδωσαν και τη δυνατότητα μέσα σε αυτή τη μεγάλη παρέα, σε αυτή τη μεγάλη ομάδα, να υπάρξουν άνθρωποι από όλο το πολιτικό φάσμα της πόλης, οι οποίοι όμως είχαν μια σαφή αναφορά. Είχαν την πρόθεσή τους και την επιθυμία τους να βοηθήσουν την πόλη σε προοδευτική κατεύθυνση. Κύριε Παταζόπουλο, εγώ θα σας ρωτήσω για να με βοηθήσετε και πάλι να καταλάβω το εξής. Πάρα πολύ απλό είναι το ερώτημα. Θα προσπαθήσω και εγώ να σας τα πω απλά. Εσείς αποφασίσατε λοιπόν να κατέβετε και με τους πολίτες τους οποίους μου είπατε να δημιουργήσετε αυτό το ενωτικό αυτοδιοικητικό κίνημα. Λοιπόν, διαβάζω τον ακριβή τίτλο. Ώστε γιατί βλέπατε ότι υπήρχε στην πόλη ή ζητούσαν οι πολίτες μία διαφορετική αυτοδιοικητική, επαναλαμβάνω, θέση και στάση που μπορεί να την εκφράζετε εσείς, δηλαδή και ό,τι έχει να κάνει με τη γενική πολιτική σκηνή, ή γιατί ξαφνικά δεν συμφωνούσατε με τους υποψηφίους που αποφάσισαν τα ίδια τα κόμματα, με την πολιτική μάλλον των υποψηφίων που αποφάσισαν τα ίδια τα κόμματα να κατεβάσουν? Ο πρώτος βασικός λόγος είναι ότι περιφρονήθηκε η κοινωνία των πολιτών της Ηλιούπολης και δεν της δόθηκε δυνατότητα να εκφράσει άποψη για το ποιος μπορεί να την εκπροσωπήσει. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Μάλιστα. Το δεύτερο έχει να κάνει ότι ήταν διάφανο, ξεκάθαρο από καιρό, ότι οι πολιτικές αντίστοιχες με αυτό που συμβαίνει σήμερα στην κεντρική πολιτική σκηνή, με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και το Μνημόνιο, μας έβρισκαν αντίθετους ριζικά. Ειδικά τώρα που ξεκινούσε το οικοδόμημα του Καλλικράτη. Και το τρίτο, το πιο βασικό απ' όλα, ήταν αυτό που βλέπουμε καθημερινά περπατώντας στις γειτονίες της Ηλιούπολης, ότι οι πολίτες έχουν απαξιώσει οριζόντια και κάθετα το πολιτικό σύστημα, δεν πιστεύουν κανένα και το χειρότερο, κυρία Ζαρακέλη, δεν πιστεύουν σε τίποτα. Αυτό είναι το χειρότερο, γιατί χάθηκε η ελπίδα και. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό και θα είναι το ίδιο ερώτημα και για τον κύριο Τούντα αμέσως μετά. Κυρία Βλονίτου, νομίζω ότι θα θέλετε να εκφράσετε και εσείς την άποψή σας. Αυτό το οποίο βλέπετε εσείς, η απαξίωση, αυτό το οποίο ονομάζεται γενικότερα πολιτικό σύστημα, θα οδηγήσει τους πολίτες, τους δημότες στην κάλπη προκειμένου να καταψηφίσουν το υπάρχον πολιτικό σύστημα? Βάλτε τη λέξη καταψηφίσουν στα εισαγωγικά, ίσως να μην είναι σωστότερη, ή θα τους κάνει να μείνουν στο σπίτι τους? Αυτό είναι το διακύβευμα, αλλά και η πρόκληση για μας. Οι πολίτες, και το λέω και στους συνεργάτες μου όλους, ότι όλους, χωρίς εξαίρεση, ακόμα και εμάς,
Μας κοιτάνε όλους με επιφύλαξη. Η πρώτη ανάγνωση λοιπόν είναι απολύτως επιφυλακτική. Εμείς λοιπόν καλούμαστε να κερδίσουμε τη δεύτερη ανάγνωση. Να πείσουμε πραγματικά τους πολίτες ότι αυτό που λέμε το εννοούμε. Είναι απολύτως βέβαιο ότι σε ό,τι αφορά τα καθαρά κομματικά σχήματα έχει καταλήξει ο κόσμος και ψάχνει να δει, θέλει να δει, τον ενδιαφέρει να εκφραστεί για αυτό που συμβαίνει. Μάλιστα. Και βέβαια από ό,τι φαίνεται, και το είπατε στην αρχή και κλείνω, διαφαίνεται ότι θα υπάρχει μια πολύ μεγάλη αποχή. Αυτό είναι πραγματικά και το διακύβευμα για κάθε προοδευτικό, για κάθε ανεξάρτητο ουσιαστικά ψηφοδέλτιο να αποδείξει στην πράξη ότι έχουν χώρο, έχουν θέση και έχουν λόγο αυτοί οι άνθρωποι. Μάλιστα. Τι λέτε εσείς, κύριε Τούτε? Πώς ανταποκρίνεται ο κόσμος? Θα ξεκινήσω για να κλείσουμε αυτό το κομμάτι, να πάμε πλέον και στις δικές σας περιοχές, να δούμε τι γίνεται εκεί και το τι αλλάζει. Ποια είναι δηλαδή τα προβλήματα τα οποία πιστεύετε ότι θα κληθείτε να αντιμετωπίσετε την επομένη πλέον των εκλογών. Εκεί θα πάμε. Πριν όμως θέλατε κάτι για τον Καλλικράτη. Καταρχήν ήθελα να πω και εγώ τον προβληματισμό μου πάνω στις σκέψεις που οι δύο συνυποψήφοι έβαλαν. Δεν είναι η λύση ποτέ το άσπρο-μαύρο. Όλα τα προβλήματα έχουν απαντήσεις και έχουν λύσεις. Ο Καλλικράτης, σε ό,τι αφορά τη διαφάνειά του, σε ό,τι αφορά τους κανόνες που είπε ο Δήμαρχος, σε ό,τι αφορά τη διαβούλευση, σε ό,τι αφορά το θεσμικό του πλαίσιο, είναι σημαντικό, καθοριστικό και κανείς σοβαρός άνθρωπος δεν μπορεί να μην το εγκρίνει και να το στηρίξει. Εκεί λοιπόν ακριβώς έρχεται το δεύτερο κομμάτι. Εάν έκανε μια προέκταση στο λόγο του κ. Στούντας, θα συμφωνούσαμε απόλυτα. Πώς υπηρετείται λοιπόν αυτό? Είναι απολύτως βέβαιο ότι χρειάζεται και πόροι. Κύριε Πεταζόπουλο, να σας διακόψω για πάρα πολύ λίγο για να σας πω το εξής απλό. Αυτό το οποίο